Κύριε Παπασανικολάκη, ακόμα ένας αγώνας για το χάρη, ακόμα ένας φιλανθρωπικός αγώνας, μια φιλανθρωπική δράση που πλέον έχει γίνει θεσμός μετά από αρκετά χρόνια, καθώς κάθε χρόνο με ιεροτελεστή διοργανώνεται αυτόν τον αγώνα. Πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι σας στηρίζουν και όλο αυτό έχει ένα αποτέλεσμα το οποίο εκπίπτει στην κοινωνία. Και τι είναι η φιλανθρωπική αξία αυτού του αγώνος, που κάθε χρόνο κάτι δίνεται στην τοπική κοινωνία και φέτος μια πολύ ωραία δράση. Μιλήσατε και αναδείξατε τις ανάγκες των δημοτικών γηπέδων. Ο κ. Χατζηστέργος σας πρότεινε έναν απεινιδωτή και νομίζω ότι με πολύ χαρά εσείς ανταποκριθήκατε στο κάλεσμα αυτό, ώστε να προσφέρετε έναν απεινιδωτή στα πλαίσια αυτού του φιλανθρωπικού αγώνα. Σωστά. Ο ετήσιος αγώνας που γίνεται εδώ και 10 χρόνια διοργανώνεται από το σωστό είναι ότι διοργανώνεται από το Γέννητο Μανώσογλου και τον Όμιλο Αθελοπαιδιών, την οικογένεια του Όμιλου Αθελοπαιδιών. Αρχικά ήταν από τους ίδιους, μετά ήταν με τα παιδιά του Ανταγόρα, τα οποία ήταν και παιδιά του Χάρη, δηλαδή αυτή η ευρύτερη οικογένεια του Χάρη, τα παιδιά του Βόλεϊ, έτσι αυτοί οι παλέμαχοι ποδοσφαιριστές που συνέδεσαν την παρουσία τους με το Χάρη στο παλαιό γήπεδο Ανταγόρας. Τότε το αίτημα ήταν για να πρασινίσει το γήπεδο. Αυτό το όραμα του Χάρη, το οποίο έγινε πραγματικότητα πριν από 3 χρόνια. Παράλληλα με τον αγώνα αυτόν που ήταν τιμής και μνήμης στον πατέρα μου, ως αθλητικό παράγοντα και ανθρώπο, ο οποίος βοήθησε τα μέγιστα για να διασωθεί αφενός και να πρασινίσει ως αίτημα αφετέρου, γινόταν ένας φιλανθρωπικός σκοπός. Είτε μαζεύαμε κάποια τρόφιμα και τα δίναμε σε διάφορες δράσεις, είτε μέσω της κοινοφελούς της πρόνοιας του Δήμου δίναμε κάποιες τροφοεπιταγές. Φέτος, ο αγώνας, ο οποίος, επαναλαμβάνω, είναι με την ευθύνη του Γιάννη του Μανούσογλου όλα αυτά τα χρόνια, τον οποίο ευχαριστώ από καρδιάς και όλους τους συμμετέχοντες που συμμετείχαν και συμμετέχουν, έγινε την Δευτέρα 8 του μήνα, 8 Γενάρη. Είπαμε ότι θα πρέπει να κάνουμε κάποια άλλη δράση, η οποία θα έχει και ένα κοινωνικό αντίκτυπο. Σε αυτή τη λογική σκεφτήκαμε όλη η οικογένεια, είτε στενή είτε η ευρεία οικογένεια, ότι θα ήταν καλό να μπει ένας απεινιδωτής. Επικοινώνησα με τον κύριο Χατζηστέργο για να το ρωτήσω αν υπάρχει απεινιδωτής στο γήπεδο. Μου είπε ότι υπάρχει στο κλειστό γυμναστήριο. Μετά με την καθοδήγηση της Ελληνικής Ομάδας Διάσωσης και του Αντώνη του Τρουμούλη, είμαστε στο στάδιο της αγοράς και της τοποθέτησής του το αμέσω προσεχές διάστημα, το οποίο με την τοποθέτησή του, πάντα σε συνεννόηση με τον κύριο Χατζηστέργο αλλά και με την Ελληνική Ομάδα Διάσωσης, θα γίνει επιμορφωτικό σεμινάριο τόσο στους συλλόγους του ποδοσφαίρου, όσο και των υπόλοιπων δραστηριοτήτων που είναι στο κλειστό γυμναστήριο, ούτως ώστε να έχουν όλη γνώση αυτού του συγκεκριμένου μηχανήματος. Να πούμε ότι αυτό το μηχάνημα είναι μη αυτόματο, ταιριάζει και για παιδιά αλλά και για ενήλικες. Θα είναι μέσα σε κάποιο χώρο το οποίο θα έχει άμεση πρόσβαση η Ελληνική Ομάδα Διάσωσης, ούτως ώστε να είναι εκεί και για το κοινωνικό σύνολο ευρύτερα, πέρα από την αθλητική κοινότητα, και να ευχηθούμε αυτό που ευχήθηκαν όλοι οι αθλητές χθες, που χάρηκαν αυτό το παιχνίδι για το χάρη, να μην χρησιμοποιηθεί ποτέ. Και είχα τη στέλνω στον απόϊχο της χθεσινής φιλανθρωπικής δράσης, αυτού του φιλανθρωπικού αγώνα όπου ολοκληρώθηκε με μεγάλη επιτυχία. Νομίζω ότι τα όσα μας είπε ο κ. Παπασανικολάκης μας κάλυψαν αυτό το κομμάτι αυτό. Θα περάσουμε στο τεχνικό κομμάτι, μιας και το δίκτυο των γηπέδων όλης του νησιού, του οποίου είσαστε υπεύθυνος. Βλέπουμε ότι σιγά σιγά μπαίνει και ένα ακόμη λιθαράκι, στο πλαίσιο ότι θωρακίζονται και με απεινιδωτές, γιατί αρκετά γήπεδα έχουν απεινιδωτές. Εσείς βρήκατε το κενό, βρήκατε ότι εκεί το παλαιό στάδιο Ανταγόρας δεν διαθέτει απεινιδωτή και νομίζω ότι ανταποκρίθηκε άμεσα στο κάλεσμα αυτό ο κ. Παπασανικολάκης και θα τοποθετηθεί ένας απεινιδωτής νέας τεχνολογίας που θα πληρεί όλες τις προϋποθέσεις. Καταρχήν, εκ μέρους της εντεταλμένης συμβούλου μας, της κυρίας Διονυσίας Γιαννούλη, νέα συμβούλου αθλητισμού και νεολαίας, και φυσικά όλων των εργαζομένων στους αθλητικούς χώρους, ένα μεγάλο ευχαριστώ από καρδιάς στον κύριο Γιώργο Παπασανικολάκη και την αξιοσέβαστη οικογένειά του, οι οποίοι τιμάνε τη μνήμη του αξέχαστου πατέρα τους και αθλητικού παράγοντα, τον οποίο έζησα και εγώ ως νέος εδώ στην ΚΟ και ως φυσιοθεραπευτής και αλλά και ως αθλητής, ο Χάρης Παπασανικολάκης, που αφιέρωσε τη ζωή του στο να προοδεύσει ο αθλητισμός σε όλες τις εκφάνσεις στο νησί μας, και μέσω του γιού του, του Γιώργου του Παπασανικολάκη, συνεχίζεται αυτή η προσφορά στον αθλητισμό αλλά και στο κοινωνικό σύνολο, γιατί η προσφορά του Γιώργου του Παπασανικολάκη και του πατέρα του δεν περιορίζεται μόνο στον αθλητικό χώρο, αλλά είναι
στην ευρύτερη κοινωνική, θα έλεγα, αποδοχή και προσφορά τους, και αυτό μπορεί να το διαβεβαιώσει οποιοδήποτε. Έτσι λοιπόν, κατόπιν συνεννοήσεως εμού με τον κύριο Πασανικολάκη και ενημερώσεως της κυρίας Γιαννούλη, καταλήξαμε ότι η προσφορά τους αυτή, ο υπερσύγχρονος απεινιδωτής CR7 που θα έρθει σε λίγες μέρες και θα τοποθετηθεί σε εσωτερικό χώρο για ασφάλεια, γιατί όπως ξέρετε μια τέτοια πανάκριβη συσκευή προφανώς θα είναι προσβάσιμη προς όλο τον κόσμο, αλλά θέλουμε να διαφυλάξουμε και την ασφάλειά της, θα τοποθετηθεί σε ένα χώρο τέτοιο, σε ένα αποδυτήριο, ούτως ώστε όλοι θα έχουν άμεση πρόσβαση, και τα σωματεία που προπονούνται και αγωνίζονται, αλλά και εγώ ο ίδιος θα φτιάξω κλειδί για να δώσω και στους συναδέλφους στο κλειστό γυμναστήριο, για να χρησιμοποιείται και από τα παιδιά του μπάσκετ, αλλά και στην ομάδα διάσωσης και σε όποιον θεωρεί ότι μπορεί να προσφέρει αφιλοκερδώς τις υπηρεσίες του σε θέματα διάσωσης, για να μπορούν όλοι να παρέχουν τις υπηρεσίες ομιγέννητο και χρειαστούν. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Θεωρώ ότι ο κύριος Πασανικολάκης θα συνεχίσει να, και όπως γνωρίζω πολύ καλά, συνεχίζει και στηρίζει τον αθλητισμό και τις ομάδες αλλά και εμάς. Είναι πολύ σημαντικό ότι ένας χώρος όπως το ιστορικό δημοτικό παλαιό γήπεδο Ανταγόρας εξοπλίζεται με τέτοιας τεχνολογίας απεινιδωτή. Χρειαζόταν, είχε γίνει έτοιμα και από την ομάδα του νοσοκομείου του ΕΚΑΦ και από τον κύριο Δούβα τον Γιώργο, ο οποίος μου είχε προτείνει την άμεση προμήθεια, και ήρθε η ώρα, αφιερωμένο στη μνήμη του αείμνους του Χάρη Πασανικολάκη, που είναι εδώ και μας κοιτάει, μαζί με άλλους αείμνους τους παράγοντες, που είναι ας πίσω, έτσι, και πράκτορες, αλλά και αθλητικούς παράγοντες, ναι, οι περισσότεροι, ναι, όπως ο αείμνους ο Σκιαπόκας, ο κύριος Καλούδης, μην ξεχνάω κάποιον. Χαίρονται και όλοι καμαρώνουν τον Γιώργο Πασανικολάκη, την οικογένεια Πασανικολάκη, που για άλλη μια φορά εμπράκτως αποδεικνύουν την αγάπη τους στον αθλητισμό και στο κοινωνικό σύνολο. Ευχαριστούμε για όλα, Γιώργο. Και κλείνοντας, επειδή ως υπεύθυνος των γηπέδων έχετε κληθεί να αντιμετωπίσετε περιστατικά εντός αθλητικών χώρων που μας ανησύχησαν ή μας αναστάτωσαν και χρειάστηκε παρέμβαση γιατρού ή ακόμα και του ΕΚΑΒ, πόσο σημαντικό είναι όλα τα γήπεδα και όλοι οι αθλητικοί χώροι αλλά και οι δημοτικές αθλητικές εγκαταστάσεις, στις οποίες είσαστε υπεύθυνος, να διαθέτουν όλες ανεξαιρέτως έναν απεινιδωτή? Πόσο σημαντικό είναι αυτό για την σημερινή έτσι, κατάσταση που δεν ξέρουμε τι μας συμβαίνει και πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για πάνε ενδεχόμενο, ειδικά στους αθλητικούς χώρους? Πάρα πολύ σημαντικό, κύριε Παπαδημητρίου, να υπάρχουν τέτοια μέσα, σύγχρονα μέσα. Θυμάμαι πάρα πολύ καλά το 1996 στο παλαιό γήπεδο Ανταγόρας, σε ένα ποδοσφαιρικό αγώνα, ένας ποδοσφαιριστής κοός δέχτηκε ένα χτύπημα πάνω στη φάση, έχασε τις αισθήσεις του και μαζί με τον κύριο Γιάννη Τρικύλη μπήκαμε μέσα, ο ένας αναπνοές, ο άλλος μαλάξης, και τον επαναφέραμε, τον ο Ζερβάνος, ο Κώστας, ο οποίος τον καμαρώνω αυτές τις μέρες. Ακολούθησαν και άλλα συμβάντα τέτοια. Ήμουν παρόν, ήταν γιατροί παρόν σε αυτά τα τραγικά συμβάντα. Ευτυχώς. Πλέον η ανθρώπινη παρουσία και η τεχνολογία μπορεί να δώσει τη λύση και να σωθεί μια ζωή, έτσι. Πολύ πιο γρήγορα, με μεγαλύτερη ασφάλεια. Γι' αυτό πάρα πολύ σημαντικό να διαθέτουν όλοι οι αθλητικοί χώροι, όχι μόνο στο νησί μας, παντού, τέτοιους απεινιδωτές, και ειδικά του τύπου που ο Γιώργος ο Πασανικολάκης μας προμηθεύει. Σύγχρονος τύπος, μπορεί να εφαρμοστεί και σε ενήλικες και σε μικρά παιδιά. Καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι για μια ανθρώπινη ζωή. Για να κλείσουμε με αυτό το μήνυμα, κύριε Πασανικολάκη. Ναι, να κλείσουμε το μήνυμα ότι η ανθρώπινη ζωή έτσι μπορεί να σωθεί. Οι εθελοντικές μας οργανώσεις είναι σε τέτοιο βαθμό εκπαιδευμένες που μπορούν, έχοντας το απαραίτητο εξοπλισμό, και γι' αυτό απευθύνω και κάλεσμα και σε άλλους ανθρώπους οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να το κάνουν αυτό, να έρθουν σε συνεννόηση με τους εθελοντικούς συλλόγους, έτσι με την Ελληνική Ομάδα Διάσωσης, με τον Ερυθρό Σταυρό, με τους Σαμαρίτες, με όποια εθελοντική ομάδα είναι κοντά, και να δούνε πού μπορεί να τοποθετηθεί και σε ποιο σημείο του νησιού, ούτως ώστε ανά πάσα στιγμή αυτοί οι εθελοντές να έχουν ένα δίκτυο τέτοιο, όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, ούτως ώστε να ξέρουν ότι στο παλιό γήπεδο Ανταγόρας υπάρχει απεινιδωτής, στο κλειστό υπάρχει παραπέρα, ας πούμε, κάπου που μπορούν να βοηθήσουν άμεσα. Τότε όσο οι διασώστες και του νοσοκομείου και το κάπου, όσο οι ίδιοι διασώστες αυτοί. Είναι πολύ σημαντικό, απευθύνω ένα κάλεσμα και σε άλλους ανθρώπους να το κάνουν. Έχει κάποιο κόστος, αλλά νομίζω ότι η ανθρώπινη ζωή δεν κοστίζει πολύ περισσότερα, και αν σωθεί έστω και μία ζωή, είναι πολύ σημαντικό.